ανθρώπων οι οποίοι πάθανε αυτόματη ρήξη του ύπατος. Δηλαδή μεγάλωσε τόσο πολύ το σηκώτη που έσπασε το σηκώτη. Δεν μπορούσαν να το κρατήσουν αυτόματη. Χωρίς κανένα λόγο το σηκώτη έσπασε. Και μιλώντας για επέμβαση που λέγατε πριν. Εκεί κάνουμε sleeve. Τι επέμβαση είναι αυτή? Είναι μια επέμβαση που γίνεται εδώ και 2,5 χρόνια στην Ελλάδα. Είναι μια επέμβαση εξαιρετική, η οποία την κάνουμε σε πολύ μεγάλα βάρη. Σε ένα BMI πάνω από 40. Ναι. Επαναλαμβάνω, 1,80, 150 κιλά άνθρωπος. Μια γυναίκα είναι 65, 130, 140 κιλά. Για να καταλάβει ο κόσμος, το BMI τον μπερδεύει. Ναι. Τι σημαίνει BMI, δεν λέει τίποτα για το μέσο άνθρωπο. Στη sleeve αυτή κάνουμε μια λαπαροσκοπικά, είναι λαπαροσκοπική επέμβαση χωρίς τομή, χωρίς πόνο και χωρίς κύλι, χωρίς πολλές μέρες παράμονες στο νοσοκομείο. Ναι. Αφαιρούμε το ξεχυλωμένο κομμάτι του στομαχιού. Ένας άνθρωπος που είναι 75 κιλά και είναι αντί για 1,75, δεν είναι 75 κιλά, είναι 150, σημαίνει ότι έχει περίπου τριπλάσιο στομάχι από αυτό που έπρεπε να έχει. Το οποίο δεν είναι το φυσιολογικό του, το έχει ξεχυλώσει το φαγητό. Δηλαδή, στομάχι 2,5 λίτρα για να καταλάβετε. Δηλαδή, αυτός ο άνθρωπος, αν δεν φάει 2,5 λίτρα σούπα, δεν μπορεί να αισθανθεί τον κορεσμό. Οπότε, εμείς αφαιρούμε λαπαροσκοπικά, το αφαιρούμε, δεν το κλείνουμε, δεν είναι διαμεσολαβήση, το αφαιρούμε. Το κομμάτι αυτό που είναι ξεχυλωμένο. Σαν λιπαναρρόφηση. Όχι, αφαιρείται το στομάχι. Καμία σχέση δηλαδή με αυτό που έχουμε στο μυαλό μας. Όχι, αφαιρείται το στομάχι. Κόβεται. Είναι μια γαστρεκτομή. Αλλά μια γαστρεκτομή η οποία γίνεται κάθετα, που σημαίνει δεν επηρεάζεται ούτε ο ισοφάγος ούτε ο πυλωρός. Δεν έχει προβλήματα μετά. Και αφαιρείς το κομμάτι αυτό που είναι ξεχυλωμένο. Και του αφήνεις το στομάχι που χρειάζεται να έχει, ούτως ώστε να παραμένει στα κιλά τα οποία είναι. 1,75 κιλά. Μαζί όμως αφαιρούμε και το κέντρο της πείνας. Που σημαίνει ότι αυτός ο ασθενής με τα εγχειρητικά δεν έχει αίσθημα πείνας ποτέ. Χάνει γιατί το κομμάτι του στομαχιού που παραμένει γεμίζει πάρα πολύ γρήγορα. Είναι περίπου, να καταλάβεις. Και το υπόλοιπο βάρος που πιθανότατα να είναι κατανεμημένο στο υπόλοιπο σώμα. Χάνει βάρος, αφού δεν τρώει, χάνει βάρος. Σταδιακά μετά. Καθόλου σταδιακά. Για να καταλάβεις, ένας άνδρας, αν κάνει sleeve, χάνει περίπου 25 κιλά τον πρώτο μήνα και περίπου 5 κιλά το μήνα, που σημαίνει ότι αυτός ο άνθρωπος μέσα σε 6 μήνες χάνει περίπου 50 κιλά. Μια γυναίκα χάνει 17 κιλά τον πρώτο μήνα και περίπου 5 κιλά το μήνα με τα εγχειρητικά. Και πρόσεξε, είναι τόσο μεγάλη η απώλεια βάρους που στο λέω για να μην πάθουν σοκ. Εάν κάποιος χειρουργηθεί και 6 μήνες δεν έχει δει κάποιος γνωστός του και τον δει, δεν τον αναγνωρίζει, βέβαια, έχει πλήρη αλλαγή δόλου. 50 κιλά και γίνει μετά 75. Να ρωτήσω το αυτονόητο. Παρακαλώ. Μετά την επέμβαση, παρακαλώ να επαναλάβουμε ότι λέγεται sleeve. Sleeve ή γαστρικό μανίκι. Η ελληνική του έκφραση. Αυτό είναι το μανίκι. Είναι γαστρικό μανίκι. Ωραία. Εξακολουθεί ανατακτά χρονικά διαστήματα να έχει κάποιο ραντεβού με τον γιατρό χειρούργο. Κάθε μήνα. Και πρέπει να ακολουθήσει και ένα συγκεκριμένο διαιτολόγιο. Πρέπει να προσέξει. Πρέπει 15 μέρες μετά το χειρουργείο να παίρνει μόνο υγρά, 15 μέρες μαλακά φαγητά, δηλαδή στο δακτύλιο. Και από εκεί και πέρα θα πρέπει να προσαρμοστεί σε μια νέα πραγματικότητα ότι εφόρου ζωής θα τρώει το 1/5 του φαγητού που έτρωγε πριν. Χωρίς να πεινάει όμως. Δεν θα υπάρχει αίσθημα πείνας. Γιατί φεύγει το κέντρο της πείνας. Ενώ με το δακτύλιο, μύθος 1, με το δακτύλιο δεν φεύγει το αίσθημα της πείνας. Απλά τρως. Έχετε πιο γρήγορα ο κορεσμός. Τρως λιγότερο. Μετά το γαστρικό μανίκι δεν υπάρχει πείνα. Και ο κορεσμός έχετε άμεσα. Υπάρχει βουλημία. Δεν υπάρχει πείνα. Ναι. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Πείνα, ξέρεις, σημαίνει κάνεις μια δουλειά, είσαι απασχολημένος, είσαι στον υπολογιστή και δουλεύεις. Και ξαφνικά πεινάς. Και πας και τρως. Όταν γουργουρίζεις το μάχη. Είναι πείνα. Αυτό δεν υπάρχει. Βουλημία είναι δεν πεινάω, αλλά βλέπω τηλεόραση, βλέπω και ένα χάμπορ που πέφτει και βλέπω και βαριέμαι λίγο. Ας πάρω κάτι να φάω. Αυτό είναι βουλημία. Και γι' αυτό το sleeve. Όχι στην απλή του αυτή η μορφή είναι η βουλημία. Δεν είμαστε βουλημικοί υλικού, αυτοί που. Ναι, αυτό είναι η βουλημική τάση. Θέλω να πω δηλαδή ότι το sleeve έχει δύο αμυντικούς τρόπους μηχανισμού. Πρώτον, ότι δεν έχει πείνα και πάρα πολύ μικρό στομάχι. Μπορεί να εφαρμοστεί σε όλες τις ηλικίες. Δηλαδή, αν έχουμε ένα παιδί 18 μετά χρονών. Τα 18. Μετά τα 18. Αν έχουμε ένα παιδί μικρό, δεν το κάνουμε το sleeve. Αντεδείξεις υπάρχουν, άνθρωποι που απαγορεύεται να κάνουν ή δεν ενδείκνυται να κάνουν αυτή την χειρουργική επέμβαση. Είχαμε πει, ας πούμε, θυμάμαι πολύ καλά στο δακτύλιο, ότι δεν συνίσταται σε γλυκατζίδες, ας πούμε. Γιατί όποιος πίνει αναψυκτικά ή καταναλώνει εδώ είναι που το γαστρικό μανίκι έχει άρεστα αποτελέσματα. Αν κάποιος ασθενής σου πει, εγώ γιατρέ, μου βάζει δακτύλιο, δεν πρόκειται να φύγω από τις τούρτες, είναι καλύτερο να κάνει γαστρικό μανίκι. Αυτή είναι μια απόλυτη ένδειξη. Δηλαδή, το αν θα κάνει δακτύλιο. Πολλοί ασθενείς ρωτάνε, ξέρεις, πάρα πολλοί ασθενείς είναι και με δακτύλιο που αντιμετωπίζουν και με γαστρικό μανίκι. Γιατί είναι στα κιλά που μπορούν να το κάνουν. Ναι. Και ρωτάνε λοιπόν και σου λένε, τι να κάνω από τα δύο. Θέλω να του συμβουλήσω. Και του απαντάω πάντα ότι αυτό εξατομικεύεται. Δεν υπάρχει μια απάντηση για όλους. Αν τρως πολλά γλυκά
και δεν είσαι διαθετημένος να τα κόψεις ή και δεν μπορείς να τα κόψεις, και οι γυναίκες έτσι, γιατί οι γυναίκες έχουν μεγάλο πρόβλημα με τα γλυκά, κάτι να κάνεις ένα γαστρικό μανίκι. Αυτό όμως που πρέπει να καταλάβουν, ότι το γαστρικό μανίκι θέλει πάρα πολύ προσοχή τις πρώτες μέρες, να μην φας, δηλαδή να σεβαστείς πάρα πολύ το να πίνεις μόνο υγρά. Και το δεύτερο και πάρα πολύ σημαντικό, ότι είναι μη αναστρέψιμο. Τι σημαίνει αυτό, να ξεκαθαριστεί. Εάν κάποιος βάλει δακτύλιο, τρώει λίγο. Αν τον ανοίξεις όμως το δακτύλιο, αφού χάσει όλα τα κιλά του, και τον ανοίξεις, τρώει όσο θέλει, όσο τρώγε πριν. Μετά το γαστρικό μανίκι, ποτέ δεν πρόκειται να ξαναφάει και να θέλει αυτό που έτρωγε. Και να πω τι σημαίνει αυτό. Χειρούγα ένα ασθενή και φίλο μου, ο οποίος έτρωγε 5 τόστ. Και θα το προσέξετε αυτό. Στην καθισιά. Στην καθισιά. Μετά το γαστρικό μανίκι έτρωγε 1. Και μετά από 2-3 μήνες. Και ήταν εκνευρισμένος και μου έλεγε ότι εγώ τρώω πια ένα τόστ. Δίπλα μου καθόταν ο βοηθός μου, που είναι και πολύ αδύνατος, είναι γύρω στα 70 κιλά. Του λέω: Χρήστο, πόσο θέλεις για να χορτάσεις? Λέει: ένα τόστ. Του λέω: Μάνο, ο μέσος άνθρωπος τρώει ένα τόστ. Τώρα, αν εσύ θεωρείς φυσιολογικό το 5, μόνο εσύ το θεωρείς φυσιολογικό. Αλλά δεν σημαίνει ότι επειδή εγώ το θεωρώ το 1, το θεωρεί και ο Μάνος και κάθε Μάνος. Ο άνθρωπος έχει τελείως δικιά του άποψη ότι σημαίνει φυσιολογικό. 5 τόστ τα κατάπινε. Έτρωγε ένα, χόρτινε πολύ, αλλά δεν του δίνει συναισθηματική ικανοποίηση. Και αυτό πρέπει να ξεκαθαριστεί προχειρητικά. Δηλαδή, φανταστείτε ότι εγώ έχω παραγγείλει ειδικά πλαστικά φαγητά που τους δείχνω, να το δει στο πιάτο, τι θα τρώει φοροζωής. Πρέπει να το δει ασθενής. Την ποσότητα. Βέβαια, θα πιέσει εστιατόριο και θα τρως ζήτημα να τρως ένα μπιφτέκι με 2 καροτάκια. Αλλά αυτό θα το δει. Γιατί αν θα πάει σε ένα γλέντι ή σε ένα γάμο που θέλει να φάει κανένα αρνί, δεν υπάρχει πια αυτή η δυνατότητα. Θα φάει μια κανονική μερίδα όπως τρώει όλος ο κόσμος. Το κανονική, Στέλιο μου, δεν ξέρει τι διαφορά έχει από άνθρωπο σε είναι άνθρωπο. υποκειμενικό. Θα φάει πολύ λιγότερο λοιπόν από ό,τι έτρωγε πριν. Το δικό σου κανονικό μπορεί να είναι τίποτα για έναν άλλον άνθρωπο, έτσι. Και αυτό και αδύνατος, έτσι. Του Στέλιο, ας πούμε, το κανονικό είναι πολύ για έναν άνθρωπο. Έχει πολύ. Ο μεταβολισμός του έχει χτυπήσει κόκκινο. Τα χαρά είναι. Πώς μια χαρά είναι. Το κανονικό είναι πολύ σχετικό πράγμα. Αυτό πώς θα το καταλάβω, ότι πρέπει να καταλάβουν ότι πια δεν ισχύει το κανονικό που ξέρανε. Και βέβαια με χαρά σου λέω. Που λέμε η μερίδα εστιατορίου, ας πούμε. Να σου πω κάτι, Ανδριανή μου. Οι άνθρωποι αυτοί μετά από 6 μήνες έχουν τόσα πολλά καλά και τόσα ωφέλη που δεν τους νοιάζει τίποτα. Αλλά εκεί που παθαίνουν έτσι, έχουν μία, αν θέλει, στην αρχή έκπληξη, ο εγκέφαλος δεν ακολουθεί το στομάχι πάντα. Ο εγκέφαλος καθυστερεί κατά 6 μήνες. Δηλαδή, κάνεις μια επέμβαση, γαστρικό μανίκι. Βλέπεις ένα ποδοσφαιρικό αγώνα. Τι έτρωγες? Μια πίτσα. Παίρνεις την πίτσα, την τρως. Μετά την εγχείρηση ξαναπαίρνεις μια πίτσα. Ο εγκέφαλος παγγέλνει μια πίτσα, τα ανακλαστικά. Τρως ένα κομμάτι, αισθάνεσαι ότι έχει σκάσει. Δεν το πιστεύεις. Προσπαθείς να πας και δεύτερο. Γιατί αλλά δεν αντέχεις. Και δεν αντέχεις. 6 μήνες κάνει ο ασθενής να το συνηθίσει αυτό το πράγμα. Να ρωτήσω μετά από αυτή την. Τελευταία ερώτηση. Ναι, τελευταία ερώτηση. Μετά από αυτή την επέμβαση. Ελπίζω να καθυστερώ και εγώ, ίσως ότι παρατάει η συζήτηση. Όχι. Μετά από αυτή την επέμβαση, υπάρχουν περιπτώσεις όπου θα έχει κάποια δυσκολία στην εφαρμογή της καθημερινότητάς του ένας άνθρωπος? Μπορεί να επιστρέψει νωρίς στη δουλειά του, να επιστρέψει στην καθημερινή του ζωή, να έχει καλή σεξουαλική ζωή, όλα αυτά. Σε μία εβδομάδα γυρνάει στη δουλειά του και όσον αφορά τη σεξουαλική ζωή, θα σας πω ότι μετά από την επέμβαση παχυσαρκίας υπάρχει μία τρομακτική αύξηση της γονιμότητας στις γυναίκες. Δηλαδή, ζευγάρια που δεν μπορούν να κάνουν παιδί, κάνουν αμέσως παιδί, που σε σημείο καμιά φορά που εγώ δεν το θέλω, γιατί τους λέω: θέλω για ένα χρόνο να μην τεκνοποιήσετε, μέχρι να χάσετε το βάρος σας. Και